Τι είναι, ναι. Να σου πω κάτι. Θα σε ρωτήσω κάτι. Θα απαντήσεις γρήγορα όμως. Γρήγορα θέλω όμως. Οκ, σου ζητάω εύκολα κιόλας. Μ' ακούς. Τι άλλο, τι να σου πω. Έλα, πού είσαι. Μ' ακούς. Σταμάτα. Σίγουρα. Θέλω να σου καλέσω μια πουτάνα. Φέρε μου 2 καλές όμως. Ή θα βολευτείς με αυτές εκεί που έχεις εκεί μέσα και γελάνε. Δεν το καταλαβαίνω. Μα εσύ τι έγινε μέσα, αρκούδες, τι φόμπουζε για. Τι. Μ' ακούς. Η μαλάκας χάζω σε πού θα θέλω. Με UFO! Αυτό το ούτε θέλεις μαζί. Από εκεί ακριβώς. Αγίου Βελεντίου 32. Ωραία. Και τι θες τώρα. Θέλω μια αναβική. Και 4 κοαγόλες. Ωραία, μπράβο. Άντε, κάνε το 2271. Ναι. 71, 8, 10. Όχι, δεν θέλω από την Αυστραλία να πάρω από Ελλάδα. Σ' άρεσε, Πού ξέρεις εσύ. εγώ όλους τους ξέρω. Μπορεί Μπορεί να με φωνάζει και 1.1821. Αριθμός επανάστασης. η Σαβίνα την ξέρει. Ναι, άμα δεν ξέρω εγώ ποιος την ξέρει. Βυζάρες όμως, airbags. Θα σου πω ρε. Ξέρεις αυτόν τον κάτσε να δεις ποιος είναι. Έλα, βάλτε να δουλέψει για πρώτη φορά στη ζωή. Τι είναι, πού? Όχι ρε. Ποιος είναι αυτό που γελάει εδώ μέσα. Δεν ξέρεις τι, αυτός είναι βήχας λέγεται, να ξέρεις. Σόφα. Ψόφα λέει. Να σου πω. Μ' ακούς. Ναι, για συνέχισε. Έλα, τι να συνεχίσω, εσύ μίλαγες. Ναι, τι θες να σου πω. Να μου απαντήσει μια ερώτηση πολύ γρήγορα όμως, χωρίς σκέψη. Για πες να. Άμα απαντήσεις σωστά, κερδίζεις ένα εισιτήριο μέχρι το ασανσέρ και πίσω. Ακούς. Αυτό να μου το... Έλα, τι γίνεται, ξέρεις το μου δεις το μπούτσο κάτι. Όχι, εμείς θέλουμε να κοιμηθούμε και μιλάμε για το επόμενο μα. Γάμα, ούτε να το ξέρω, ούτε να το πεις δεν μπορείς. Έχεις και γκόμενο. Έχεις και γκόμενο. Φυσικά και έχω. Πόσους, 7, 8, 2, 1, 1. Έναν έχω εγώ και έναν η φίλη μου. Είναι ωραίοι. Κούκλι. Κούκλοι. Γιατί θες να σου γνωρίσουμε και σε έναν άντρα να θεαμίσεις. Μαλάκα, η άλλη παίζει και να πέθανε από αυτό που είπες. Πες μου, τι γουστάρεις πούτσο. Εσύ, σου ήρθε τώρα να γαμηθείς. Θες να τον φας, θες Σου- να τον κρέα. Σου ήρθε να γαμηθείς τώρα. Κλέφτηκα. Και εμένα είναι φυσιολογικό να μου έρθει. Εμένα όμως δεν μου ήρθε και αυτό είναι πιο φυσιολογικό. Γιατί ρε αγόρι μου, εντάξει, μπορεί να είσαι λίγο ασχημούλης, αλλά εντάξει, Μωρέ, πού με ξέρεις, μωρέ. Ρε, πού, μωρέ. Έλα, τι θες τώρα. Έλα, μου απαντήσεις. Τι να σου απαντήσω.
Πόσο μου συγχωράς στον κολλό, εγώ σου... Τι είπες? Λέω, κουφί τον παίρνουν. Τι λέει, πες που φτάνει να τα λέει πιο δυνατά, μην είναι από εκεί πέρα, δεν χρειάζεται. Ναι, για πες, για πες. Για πες. Τι να πω. Με τη Μαρία. Να σου πω. Ακούς. Γιατί μιλάς καθυστερημένα? Είναι η Μαρία εκεί. Ποια είναι? Κοιμάται. Γιατί σου ήρθε τη γρήγορα. Ένα σούλευτης. Ποιο έπως, δεν κατάλαβα. Έτσι μιλάω και σου φύγω να αρέσω. Παιδιά μου είσαι μαθημένος. Λοιπόν, δώσουμε τη Μαρία. Μ' ακούς. Μ' ακούς. Μ' ακούς. Μ' ακούς. Μ' ακούς. Ξανά. Είναι βραδιά μπακάρτι, μάγκες, γι' αυτό. Έλα ρε. Εμείς όποτε παίρνεις θα το αφήνουμε ανοιχτό, αλλά θα τα αφήσουμε λίγο στο τραπεζάκι. Οπότε θα μιλάς μόνος σου. Γιατί θέλουμε να πούμε και εμείς τα δικά μας. Δεν μπορούμε. Έλα, μίλα λίγο μόνος σου, έλα, γεια. Έλα γάμα.